Τι να τραβήξουμε. Τι να τραβήξουμε. Το πρόγραμμα. Κάτσε να φέρω και το άλλο κομπιούτερ. Φέρε και το άλλο από μέσα. Τι σου εξατμίσας έτσι. Κρύβεσαι έτσι. Τώρα έχει βιντεάκι όμως, δεν γλιτώνεις. Έλα εδώ αγόρι μου, έλα. Έλα εδώ. Σπύρος, εδώ είναι. Τρέχει να γλιτώσει. Μα πώς εσύ το φτιάξεις το πράγμα, έλα εδώ. Θα μας κατεβάσει. Μιχάλης Λαχογιάννης, Άλκης Νίκου. Έλα το ρυθμίσουμε. Τι κάνεις, προγραμματίζεις? Ναι.